η Ορθόδοξος Αρμενική Εκκλησία, αφιερωμένη στον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο, που βρίσκεται σε ένα στενό κάθετα στη Λεωφόρο Καλοκαιρινού στο Ηράκλειο, είναι ο αρχαιότερος ναός της Αρμενικής Εκκλησίας στην Ευρώπη. Στέκεται από το 1669 στο συγκεκριμένο σημείο και δωρήθηκε στην αρμενική κοινότητα μετά την παράδοση του Χάνδακα από Οθωμανό Ιππικό, ο οποίος την αγόρασε και τη δώρησε στη μνήμη της αρμένισσας μητέρας του. Είναι η μοναδική εκκλησία αρμένικη στην Κρήτη, στην πόλη μας, στο Ηράκλειο, και αυτό που της δίνει σημείο αναφοράς είναι και η πιο παλιά, είναι η αρχαιότερη εκκλησία στην Ευρώπη. Έκτοτε αποτελεί σταθερό σημείο συνάντησης των Ελληνοαρμενίων της Κρήτης, που φτάνουν περίπου τα 100 άτομα, αλλά και τα υπόλοιπα μέλη της κοινότητας, ανθρώπους που ήρθαν από την Αρμενία στην Κρήτη και υπολογίζονται περίπου στους 1.500. Είναι το σημείο αναφοράς μας, είναι το σημείο συγκέντρωσής μας, είναι το σημείο η καρδιά μας, δηλαδή εδώ χτυπάει η καρδιά της αρμενικότητάς μας. Η κοινότητα μετά και την τοποθέτηση ιερέα πρόσφατα, ο οποίος πια σταθερά λειτουργεί στον Άγιο Ιωάννη τον Πρόδρομο, έχει βρει ξανά το συνδετικό της Κρίκο, αφού η εκκλησία του Αγίου Ιωάννη με το λιτό διάκοσμο, τις περίτεχνες εικόνες και τα αντικείμενα, πάντα ήταν και πλέον είναι και πάλι στο κέντρο της ύπαρξής τους ως μια δυναμική, έστω κι αν όχι τόσο πολυπληθή κοινότητα. Τώρα με το να γίνει η εκκλησία και να έρθει ο επίσκοπος και να ανοίγει κάθε Κυριακή ο ναός και να κάνουμε εκδηλώσεις, να ενημερώνουμε στο διαδίκτυο, κάθε φορά εμφανίζεται και ένα καινούριο μέλος, και ένα καινούριο μέλος, και αυτό γίνεται αλυσίδα. Στη φιλόξενη εκκλησία του Αγίου Ιωάννη ξεχωρίζει το βαπτιστήρι, το οποίο είναι τμήμα του ναού. Εδώ είναι το βαπτιστήριό μας, είναι η κολυμπήθρα μας. Η οποία έχει μία συμβολή ότι η βάφτιση βγαίνει μέσα από το σώμα της Εκκλησίας, δηλαδή το παιδί γίνεται χριστιανός βγαίνοντας μέσα από την καρδιά της Εκκλησίας. Γι' αυτό και είναι μέσα στον τοίχο. Είναι κομμάτι της Εκκλησίας. Επομένως και ο χριστιανισμός που προκύπτει, γιατί το μεγαλύτερο μυστήριο είναι η βάφτιση, είναι μέσα από το σώμα. Το παιδί γίνεται χριστιανός. Το ίδιο και το μνημείο, το οποίο αναφέρεται στη γενοκτονία των Αρμενίων. Στόχος μας είναι όλες οι εκκλησίες να βρεθούν και να μονιάσουν στην Κρήτη. Και η Καθολική και η Ευαγγελική και οποιαδήποτε άλλη εκκλησία να έρθουν όλες και να είναι σημείο αναφοράς στο Ηράκλειο της Κρήτης, αυτή η εκκλησία ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος. Αυτές τις μέρες ο ναός έχει φορέσει τα γιορτινά του και η χοροδία που έχει δημιουργηθεί, στην οποία μάλιστα συμμετέχουν Έλληνες χριστιανοί, ετοιμάζεται πυρετοδός για τη μεγάλη λειτουργία της Κυριακής, παρουσία του Πατριάρχη Κωνσταντινουπόλεως της Αρμενικής Αποστολικής Εκκλησίας, Σαχάκ Μασαλιάν, ο οποίος ήδη βρίσκεται στην Κρήτη και θα γιορτάσει τα ονομαστήριά του στον παλαιότερο ναό της Ευρώπης μαζί με την αρμενική κοινότητα του νησιού. Καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει. Η εκκλησία μας είναι ανοιχτή, εννοείται, για όλο τον κόσμο. Μια κοινότητα μέσα σε μια μεγαλύτερη κοινωνία, ένα κομμάτι όπως λένε, μαζί, από κοινού, με στόχο τη συνύπαρξη των ανθρώπων, την αγάπη και την αλληλοϋποστήριξη.